Καλά, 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 καλά. Καλά, καλά, καλά. Καλά, καλά, Aquí το πάει σάκι μου να είναι ύφαδη, θα είμαι στο γεύει, θα είμαι καλό παιδί. Εκεί το πάει σάκι μου να είναι ύφαδη. Μα να σου πω ένα άλλο, λοιπόν. Θα είμαι καλό παιδί. Καλός πρωτάθλητης. Και εσύ μαλάκα φάτελε να πας να γάμισης. Μαλάκα φάτελε να πας να γάμισης. Δεν κολλάει. Κολόγα βρε. Κάτσε, Λύσια. Τι σου κάνω. Εγώ το πετύχα πιο ψηλά. Κοίτα τώρα, κοίτα. Παιδιά, ποιανού είναι το χαλί και το έχουμε κάνει πατσαβούρι. Έλα. Τέλος. Γλωσσόφυλλο, έλα. Έλα, κοτόφυλλο. Μουα. Μάγια. Εσύ. Σανίδη. Όχι, ντόνετ και... Μη. Πάρε κόλλα. Της άρεσε. Καυλώνεις. Αυτό είδα κι εγώ. Ο μαύρος. Τα κορίτσια στην αρχαία Ελλάδα. Έλα ρε, αυτό ήταν κομμένο. Ρε εσύ, πήγαινε βρες κάπου αλλού, μην το σπάσεις. Άστο, άστο. Πάρε αυτό. Κόψτε το στο 2 να έχετε δύο. Έλα εδώ. Όχι πάνω μου. Όχι, πάνω στις ζύμπλες σου. Μαλάκα είναι. Φωτοστέφανο. Είμαι ο Ιησούς Χριστός. Ναι, μη... Το μαλλί. Το μαλλί. Εντάξει άλλο. Καίω. Και πεσάνω. Έχει πω. Όχι, δεν θέλω. Εγώ θα κάνω πλοκή. Γιατί. Είσαι σοβαρή κοπέλα. Είμαι. Είσαι σοβαρό κορίτσι. Κάντε μαλακίες. Μαλακίες. Καλά. Έλα. Κάντε. Μα να πω και πάνω. Βλέπετε. Μεσημέρι δεν κάνει μαλακίες. Δεν έχει το πρόγραμμα, είναι Σάββατο. Είναι πώς σήμερα. Τι να κάνουμε, θα δούμε σπάσουμε. Είμαστε πονάρες!